Μετά την ολοκλήρωση της συγκέντρωσης διαμαρτυρίας για να κατασκευαστεί επιτέλους ένας σύγχρονος αυτοκινητόδρομος ανάμεσα από το Πολύκαστρο μέχρι τη Χαλάστρα, αυτά τα 45 χιλιόμετρα καρμανιόλα που αποτελούν ντροπή για την ανθρώπινη ύπαρξη, για την ασφάλεια των διακινουμένων ανθρώπων, για την ασφάλεια όλων όσοι περνούν από αυτόν τον δρόμο, θέλω να ευχαριστήσω τον Δήμαρχο, το Δημοτικό Συμβούλιο και τους Αντιδημάρχους, τον βουλευτή του Πασόκ, τον κύριο Παραστατίδη, τους επικεφαλείς και εκπροσώπους των περιφερειακών παρατάξεων αλλαγή στην περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας, τον κύριο Χατζόγλου και τον κύριο Παπαδόπουλο, τον κύριο Βασίλη Ρόκο από τη συνεργασία, το μήνυμα που έστειλε ο βουλευτής, ο προηγούμενος του Πασόκ, ο κύριος Φραγκίδης, και κυρίως τους απλούς πολίτες, που όλοι μαζί εδώ δώσαμε ένα μήνυμα ενωμένοι. Επιτέλους να μας αντιμετωπίσουν ως ανθρώπους. Από εδώ ξεκινάει η Ελλάδα, δεν τελειώνει. Θέλουμε τα αυτονόητα, έναν σύγχρονο αυτοκινητόδρομο όπως τον δικαιούμαστε και όχι όπως είναι παρατημένος εδώ και 50 χρόνια. Ζητούμε άμεσα να κυρωθεί στη Βουλή η σύμβαση για να ξεκινήσουν οι εργασίες κατασκευής του δρόμου. Και αν υπάρχουν κρυφές σημειώσεις, ψηλά γράμματα στη σύμβαση, αυτό να μην το επηρεάσουν. Θέλουμε την άμεση έναρξη των εργασιών. Είναι πλέον πραγματικά ζήτημα ζωής ή θανάτου για πάρα πολλούς συμπολίτες μας.